Ήρθε επιτέλους το πακέτο μου. Ήρθε επιτέλους το PS5. Πάμε να το ανοίξω. Αυτό είναι το control του. Wow. Πάρε. Είναι τεράστιο. Κάτω να το συνδέσω γρήγορα να παίξω. Πάλι σε αυτό το σπίτι. Για να δούμε τι θα γίνει σήμερα. Πάρε, γιατί δεν είναι στο δωμάτιο του χοντρός. Ξάδερφε, τι λέει? Τίποτα. Φύγε. Τι είναι αυτό? Καινούριο είναι, ωραίο φαίνεται. Μην τολμήσεις και το ακουμπήσεις. Άκου, πάνε παίξουν τον υπολογιστή. Οκ. Πάνε μπες στο PC. Να πάω στο PC. Γιάννη, καλά είσαι σίγουρα? Καλά είμαι. Φύγε. Ναι. Το PC. Το PC. Πώς και μ' άφησε να μπω? Πώς και μ' άφησε να μπω στο PC? Και τι ήταν εκείνο και το πράγμα που έπαιζε? Μήπως είναι καλύτερο?